Γράφεις. Λοιπόν στο 3, Στην υγεία μας. Έλα πουλάκια μου. Στοιχήματα. Ποιος? Πώς θα κερδίσεις? Εγώ. Ρε. Προδότη. Ήπιες. Τι ήπια ρε. Ήπιες. Κοίτα πόσο πιο πολύ. Δεν ήπια. Ελάτε. 1, 2, 3. Τα παράτησε, νικήτρια η Σούλα! Τα παράτησε ρε, άδειασε. Τα παράτησα. Αριστερά! Κοίτα τι λίγο μου μείνω. Συγγνώμη, λάθος μου, κέρδισα! Κοίτα όμως τι λίγο μου μείνω. Πότε την είπες το μαλάκα? Ναι, πριν επειδή έπινα νορμάλ. Τώρα Υποκλίνομαι, συγγνώμη, υποκλίνομαι. Σούλα μου, τα παράτησα. έχασε. Τα παράτησα. Εγώ παρατήσα κόντρα στο ποτό. Νικητής, ο μαλάκας, ο ηττημένος και ο μαλάκας άλλο. Έχεις ψάρι, τέλος. Τι κερδίζω. Θα το κλείσεις? Δεν είμαι καλά. Δεν ήπια.